Πάντα μία έκθεση είναι ένα βήμα για να οργανώσεις την εταιρεία σου και να σχεδιάσεις το μέλλον. Πραγματικά νομίζω ότι έχει ένα βηματισμό σύγχρονο. Βλέπω πολύ καλούς εκθέτες, έτσι με καλά ονόματα και καλά εργαλεία. Είδαμε μηχανήματα τα οποία όντως τα χρειαζόμαστε για να αναπτύξουμε την παραγωγή την οποία έχουμε ήδη. Έρχεται να καλύψει ανάγκες οι οποίες είναι πραγματικές. Πολύ σοβαροί εκθέτες και βλέπω και από το εξωτερικό έχουν έρθει κάποιοι, οπότε έχει γίνει λίγο διεθνής. Έχω πάει και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, κυρίως Ιταλία, Τουρκία και Σερβία. Είναι πολύ καλή έκθεση. Αν δεν επενδύσουμε στη συσκευασία, δεν θα έχουμε τα αποτελέσματα τα οποία πρέπει να έχουμε. Έχω βρει παλιούς συνεργάτες, έχω βρει παλιούς μου προμηθευτές, ψάξαμε για καινούριους, βρήκαμε νέες εταιρείες, ενδιαφέροντα προϊόντα, μηχανήματα για μελλοντική εξέλιξη της δικιά μας επιχείρησης. Ο κόσμος κάνει τις εκθέσεις. Έχει τα πάντα, ό,τι ψάχνει κάποιος να βρει επαγγελματίας. Οπωσδήποτε θα έλθει εάν θέλει να κάνει ένα βήμα μπροστά. Εάν δεν θέλει, δεν θα έρθει.